τελευταίες ώρες, τελευταίο μισάωρο των διακοπών. Φεύγουμε, περάσαμε υπέροχα πραγματικά και επειδή πάρα πολλά κορίτσια και αγόρια μου ζητάτε πληροφορίες για το ξενοδοχείο, εγώ πραγματικά σας λέω να έρθετε. Είναι πραγματικά υπέροχο. Είναι ένας προορισμός πολύ κοντά στην Αθήνα, το οποίο βοηθάει γιατί δεν έχεις μεταφορικά έξοδα και με το που μπαίνεις στο ξενοδοχείο ξεχνάς τα πάντα. Περνάνε οι μέρες και δεν τις καταλαβαίνεις. Τα υπόλοιπα θα σας τα πούν οι άνθρωποι οι οποίοι γνωρίζουν τα πάντα για το ξενοδοχείο. Λοιπόν, και τώρα θα σας μιλήσει η κυρία Δήμητρα, θα γυρίσω την κάμερα, να σας τα πει όλα όπως πρέπει να σας τα πει. Αν και ήδη οι εικόνες έχουν μιλήσει από μόνες τους, αλλά λίγο καλύτερα. Καλησπέρα σας. Με λένε Δήμητρα Κουμπαρέλου. Είμαι η Guest Relation Supervisor του ξενοδοχείου Sea Fox, Luxury Hotel Resort & Spa. Βρισκόμαστε στην Κάρντια, μια περιοχή η οποία είναι πάρα πολύ κοντά από το ναύπλιο, έχουμε μόλις 20 λεπτά με το αυτοκίνητο, καθώς επίσης και περίπου 1 ώρα και 1,4 από την Αθήνα. Είναι ένα νεοσύστατο ξενοδοχείο, ανήκει στον όμιλο Leonardo Hotels, που αριθμά περίπου 250 με 300 ξενοδοχεία ανά την Ευρώπη. Είμαστε πάρα πολύ ευχαριστημένοι και χαρούμενοι με το καινούργιο μας αυτό ξεκίνημα. Πρόκειται για ένα ξενοδοχείο που απευθύνεται τόσο στον εγχώριο όσο και στον διεθνή τουρισμό. Παρέχουμε δωμάτια και φιλοξενία για όλους τους τύπους των ταξιδιωτών, από ζευγάρια, υπάρχουν δωμάτια με ιδιωτικές πισίνες, πριβέ, δωμάτια για οικογένειες, δίπατα δωμάτια και κατά κύριο λόγο είμαστε και dog friendly. Οπότε το σκυλάκι σας, αν είναι μέχρι 8 κιλά, θα είναι απολύτως ευπρόσδεκτο στο ξενοδοχείο μας. Το ξενοδοχείο μας λειτουργεί τους τελευταίους 2 μήνες, είναι νεοσύστατο, όπως σας προείπα, και παρέχει 2 τύπους διαμονής. Είναι bed and breakfast, δηλαδή το ξενοδοχείο του παρέχει τη φιλοξενία και το πρωινό του σε έναν υπερπλούσιο τεράστιο μπουφέ του πρωινού, ο οποίος εναλλάσσεται καθημερινά και σερβίρεται από το πρωί στις 7 μέχρι τις 10, ή μπορεί να επιλέξει και το πακέτο της πλήρους διατροφής, το all inclusive, όπου παρέχονται τα 3 βασικά γεύματα, πρωινό, μεσημεριανό και δείπνο, καθώς επίσης και snacks, αναψυκτικά και αλκοολούχα ποτά καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας. Το μεγάλο μας προνόμιο είναι η τεράστια πισίνα μας, θα το δείτε και με τα μάτια σας όταν με το καλό μας επισκεφτείτε, η οποία όχι μόνο είναι μεγάλη, πεντακάθαρη και προσφέρεται για στιγμές παιχνιδιού και χαλάρωσης, ωστόσο παρέχουμε και δωρεάν φυσικά πάρα πολλά ψυχαγωγικά προγράμματα με τους γυμναστές μας που απευθύνονται τόσο σε παιδιά όσο και σε ενήλικες. Έχουμε aquaerobic, υπάρχουν πάρα πολλά παιχνίδια στην πισίνα για παιδιά, από survivor, από γυμναστική στο νερό, από πόλο και οτιδήποτε μπορεί κάποιος να φανταστεί, που απευθύνεται σε διάφορες ηλικίες, γιατί και οι μικροί επισκέπτες μας ξεκινούν από 0 έως 15 χρονών. Υπάρχει εσωτερικός παιδότοπος εξοπλισμένος με video games τελευταίας τεχνολογίας, καθώς επίσης και υπάρχει και η παραλία μας, η οποία είναι χαρακτηριστική της περιοχής, με βαθιά και πεντακάθαρα νερά, ψηλή άμμο και φυσικά ομπρέλες και πολλοί άνετες ξαπλώστρες. Κάποιος μπορεί να περάσει με ευχάριστο τρόπο την ώρα του στο ξενοδοχείο μας, έχει τη δυνατότητα να δειπνήσει σε κάποιο από τα εστιατόρια μας, πέραν του Αλμύρα εστιατορίου, που είναι το κεντρικό εστιατόριο που κατά κύριο λόγο εξυπηρετούνται οι all-inclusive επισκέπτες μας και σερβίρεται και το πρωινό μας. Υπάρχει το ιταλικό εστιατόριο μας, το Μπασίλικο, που σερβίρει μοναδικές γεύσεις à la carte, που μπορείτε να τις απολαύσετε με θέα την μαγευτική μας πισίνα. Υπάρχει το καφενείο μας που βρίσκεται κοντά στην παραλία, προκειμένου κάποιος μαζί με το μπάνιο του να απολαύσει το ουζάκι του και το τσιπουράκι του με τον ελληνικό παραδοσιακό τρόπο. Υπάρχει το pool bar μας, το pool restaurant, την Ναϊάδες, καθώς επίσης και λειτουργεί και το lobby bar, το Φως, το οποίο είναι ανοιχτό μέχρι και τη 1 η ώρα τη νύχτα, προσφέροντάς σας πολλές επιλογές από κοκτέιλ, ποτά,
οτιδήποτε μπορεί να επιλέξει κανείς. Μας ενδιαφέρει πάρα πολύ η ποιότητα, δίνουμε πολύ μεγάλη βάση σε αυτό. Είναι πολύ σημαντικό για μας, η ποιότητα είναι πάνω απ' όλα. Γι' αυτό το λόγο θέλουμε να διαβεβαιώσουμε όλους τους επισκέπτες μας που έχουν επιλέξει το πρόγραμμα All Inclusive για τις διακοπές τους, ότι τα προϊόντα που προσφέρουμε, τόσο τα αναψυκτικά, είναι όλα branded, προκειμένου να εξασφαλίσουμε την υψηλότερη ποιότητα που μπορούμε να παρέχουμε. Προσπαθούμε να διατηρήσουμε το ξενοδοχείο μας όσο πιο eco-friendly γίνεται. Γι' αυτό το λόγο ο επισκέπτης μέσα στο δωμάτιο θα βρει οδηγίες για το housekeeping που μπορούν να τον βοηθήσουν όσον αφορά στην αλλαγή των σεντονιών, των πετσετών κτλ. Γενικά είμαστε πάρα πολύ περήφανοι, παρόλο που είμαστε νεοσύστατοι. Το ξενοδοχείο άνοιξε μόλις σχεδόν 2 μήνες πριν, την 1η Ιουλίου για την ακρίβεια. Σας καλούμε όλους να μας επισκεφτείτε από κοντά, γιατί είμαι σίγουρη ότι πέραν των τρομερών εγκαταστάσεων και της ανέμελης πολυτέλειας που μπορεί κανείς να απολαύσει αυτό το ξενοδοχείο, το προσωπικό μας είναι παραπάνω από πρόθυμο για να κάνει τις διακοπές σας ακόμα πιο ευχάριστες.